σπαγέτι με μία κρεμάτη σάλτσα από μανιτάρια. Ένα πράγμα αριστουργηματικό. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να βράσουμε τα μακαρόνια μας, έτσι. Εδώ, προσέξτε, είναι πάρα πολύ απλό. Μετά παίρνουμε εδώ τα μανιταράκια μας και τα ζαλίζουμε με ένα μαχαίρι. Πλερό τους. Μην τα λέτε πλευρό τους, γιατί δεν είναι πλευρά, είναι πλερό τους. Όπως καταλαβαίνετε, θα πρέπει να διαγράψω ένα βιντεάκι μου και θα το κάνω. Έψαξα λίγο τα βιντεάκια μου και αποφάσισα να βγάλω αυτό με την Καθαρά Δευτέρα. Μιας και πέρασε κιόλας. Άρχισαν πάλι τα τρυπάνια. Πολύ νόστιμα. Η γεύση τους μοιάζει με έλειωσε. Έτσι λοιπόν, αν είστε χορτοφάγοι και στερείστε το έλειωσε, να τρώτε μανιταράκια. Τα μανιτάρια μόλις θα μπουν στη φωτιά θα αρχίσουν να κατεβάζουν υγρά. Γι' αυτό θα τα αφήσουμε με υπομονή να χάσουν τα πολλά υγρά τους. Θα τους προσθέσουμε εμείς δικά μας. Και σβήνουμε με λευκό κρασάκι. Στην υγεία σας. Εντάξει, ήταν καλό. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να διαγράψω άλλο ένα βιντεάκι.